4 ομαδικά Ολυμπιακός, 1 το Περιστέρι. Δείτε εδώ πως πέρασε ο Φόρντ. Ο φάουλ στηρίχθηκε πάνω στην προσπάθειά του για σουτ. Θα μπει και ο Άντερσεν σε λίγο. 11-17 από τον έκτο πόντο του Φόρντ. Άσχημος ήταν από τον Κροάτη που πιέστηκε τελευταία στιγμή πάνω στο σουτ. Ξέρω το έγινε και φάουλ εκεί του Ράτζα, Νικό. Ο Φόρντ ανοίγει διάδρομο και τον αξιοποιεί. 15-19. Και τώρα είναι ο Ηλίας Ζούρος αυτός που... Οι παίκτες του, οι επιστροφές τους ήταν άθλιες. Και αυτό ακριβώς τους επισήμανε. Το Περιστέρι μπόρεσε 2 φορές να φύγει εύκολα μπροστά. Κυρίως στον αμυντικό τομέα. Για τον αμυντικό τομέα είχαν να κάνουν οι εντολές του προπονητή του Ολυμπιακού. Αυτή τη φορά ναι μεν γύρισαν γρήγορα οι παίκτες του Ολυμπιακού μετά το άσχημο σουτ του Rivers, αλλά ο Φόρντ σκόραρε μάλλον εύκολα απέναντι το χύσει μέχρι τώρα σε καμία προσπάθεια, τουλάχιστον έτσι λέει η επίσημη στατιστική. Προφανώς του ξέφυγε εκείνο το προηγούμενο σουτ, όπου έλεγε ο Φίλιππας ότι μπορεί να είχε γίνει και φάουλ. Δεν πάση περιπτώσει. Συμβαίνουν και αυτά. Ο Φόρντ σε πολύ δύσκολη προσπάθεια. Φωνάζουν οι πάντες για φάουλ. Τώρα κοιτάξτε πώς κάνει ο Πεδουλάκης. 13 πόντοι έστω και έτσι από τον Φόρντ. 19-21. Για να ξαναδούμε. Καθαρό φάουλ. Από αυτές τις 13 το Περιστέρι έχει αξιοποιήσει τις 9. 3 στις 5 για τον Αλφόνσο Φόρντ. Ο Φόρντ πλησιάζει πάνω από το κεφάλι του Ράτζα. Τελειώνει άλλη μια φάση. Υπτάμενος, 12 δίποτα, 10 τρίποτα. Ενώ το Περιστέρι βάζει πολύ περισσότερο την μπάλα μες στη ρακέτα, είτε στους ψηλούς είτε με τον Φόρντ. Τρίτο φάουλ από τον Φόρντ. Ζημιά ξαφνικά για το Περιστέρι. Ο Φόρντ διαμαρτύρεται έντονα και φλερτάρει και με την τεχνική ποινή έτσι που κάνει. Έστω και αν δεν νομίζω ότι μπορεί να αυτό είναι αλήθεια. Ζητάει τεχνική ποινή ο Φόρντ. Και κάποιος άλλος παίκτης της σκητάλη. Πάντως ο Ριζασέ επιστρατεύεται τώρα στη θέση του Βούξεβιτς. Όχι τώρα όμως, μετά στην επόμενη διακοπή. Βέβαια, γιατί δεν έχει κατοχή μπάλας ο Ολυμπιακός τώρα, η μπάλα στο Περιστέρι. Και ο Φόρντ στον 17ο πόντο του. Ισοπαλία ξανά. Τον πέρασε σαν σταματημένο και αφού βρήκε ψηλό μπροστά του πάσαρε με ευχέρεια έξω. Σπλιτάρισε δηλαδή την μπάλα. Φόρντ 45-48, έφτασε χαμηλά κοντά στο καλάθι. Σούταρε πάνω από το κεφάλι. Ο Ολυμπιακός εξακολουθεί να σουτάρει με πολύ ψηλά ποσοστά, 71% στα δίποτα και 5 στα 12 τρίποτα, 42% και 90% στις βολές. Αλλά το Περιστέρι παίρνει προβάδισμα με την εντυπωσιακή, θεαματική και ουσιαστική βεβαίως ενέργεια του Φόρντ. Ο Φόρντ ο οποίος είναι άλλο πράγμα σήμερα. Είναι άλλο πράγμα όλη τη χρονιά. Ο οποίος έχει 3 στα 5, την μοναδική του πόντι όμως, 9 και 4 assist. Φόρντ πάνω σε άμυνα. 57-57. Ο Φόρντ άρχισε να εκβιάζει προσπάθειες. Εδώ δεν μπόρεσε. Ψηλά ο Γάλλος, κακό σουτ. Παδάτος, ο Φόρντ είναι offside. Αλλά επειδή στο μπάσκετ δεν υπάρχει offside, υπάρχει αυτό που βλέπετε. 59-58. 27 ο Φόρντ, ο οποίος πάει για νέα τριαντάρα. Ο Rivers του 97 εμφανίζεται ξαφνικά 4 χρόνια αργότερα. Ναι. 76-81 από τον Φόρντ, 2 και 15 για το τέλος. Το Περιστέρι χρειάζεται 1-2 θαύματα στα γρήγορα για να ξαναμπεί στο κόλπο. Ο Φόρντ στα γρήγορα βάζει ένα καλάθι, 1 λεπτό και 3 δευτερόλεπτα. 26 δευτερόλεπτα, στο συν 5 Ολυμπιακός. Ο Φόρντ περιμένει ένα screen, τελικά πάει μόνος και καρφώνει. Αφού ο Ολυμπιακός έπαιξε άμυνα για το τρίπο. Τώρα θα κάνει να τη βάλει αυτή. 5 δευτερόλεπτα ακόμα.
Μέσα η δεύτερη.